Έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν υπάρχουν διακριτικά σήματα που αποκαλύπτουν το μυστικό του? Ετοιμαστείτε το σεξουαλικό ιστορικό μιας γυναίκας, γιατί σήμερα βουτάμε σε ένα επίμαχο αλλά συναρπαστικό θέμα για σημάδια ότι μια γυναίκα είχε πολλές σεξουαλικές σχέσεις. Συνεργάτες είμαστε εδώ για να προκαλέσουμε λανθασμένες αντιλήψεις κατά την αποκάλυψη των αλήθειες πίσω από ό,τι η κοινωνία συχνά ψιθυρίζει για αλλά σπάνια αντιμετωπίζει. Σήμερα ασχολούμαστε με ένα θέμα. Αυτό μπορεί να κάνει κάποιους άβολα, αλλά είναι κρίσιμο στο πλαίσιο του σχέσεις και γνωριμίες που προσδιορίζουν το ενδείξεις που υποδηλώνουν ότι μια γυναίκα μπορεί να είχε πολλούς σεξουαλικούς συντρόφους. Δεν είναι σχετικά με την κριτική, αλλά μάλλον την κατανόηση ανθρώπινη συμπεριφορά και την πολυπλοκότητα του οικίες αλληλεπιδράσεις με ανάδειξη. Αυτά τα σήματα στοχεύουμε να ενημερώσουμε και ενθαρρύνει την ανοιχτόμυαλη και διαφανή αλληλεπιδράση στις σχέσεις σας. Έτσι ας αρχίζουν σημάδι νούμερο 1 συμπεριφορά και στάση συμπεριφορά στάση. Όταν προσπαθείς να διακρίνεις αν κάποιος είχε πολλούς σεξουαλικούς συντρόφους, τη συμπεριφορά και τη στάση του συχνά παρέχουν αποκαλυπτικοί insights. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα κοινωνικό εκδήλωση και παρατηρήστε κάποιον που αποπνέει φλερτ, αναζητώντας συνεχώς προσοχή από το αντίθετο φύλο ή εμπλοκή σε προκλητικά σχόλια ή χειρονομίες. Αυτές είναι τυπικές συμπεριφορές που μπορεί να υποδηλώνει ένα επίπεδο ασωτεία. Για παράδειγμα, εξετάστε ένα σενάριο όπου μία γυναίκα είναι συχνά η ζωή του πάρτι είναι πάντα στο επίκεντρο της προσοχής και φαίνεται να ευδοκιμεί στο αρσενικό επικύρωση, ενώ δεν υπάρχει τίποτα εγγενώς λάθος με το να είσαι εξωστρεφής. Οι κοινωνικές, όταν αυτές οι τάσεις είναι συχνά συνδέεται με φανερό φλερτ, η ασυνεχής ανάγκη για αρσενική προσοχή μπορεί να υποδηλώνουν μια βαθύτερη τάση που ότι οι πράξεις μιλούν πιο δυνατά από τα λόγια, και σε αυτήν την περίπτωση τέτοιες ενέργειες θα μπορούσαν να αποκαλύψουν περισσότερο από εμάς. Συνειδητοποιούν σημάδι νούμερο 2, έλλειψη συναισθηματική προσκόλληση που προχωρά σε μας. Δεύτερο σημάδι, η απουσία συναισθηματικών. Η προσκόλληση είναι εκεί που τα πράγματα γίνονται πιο λεπτά. Δεν έχει να κάνει μόνο με τις πράξεις, αλλά και με το υποκείμενη συναισθηματική δυναμική στο παίξτε. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ανάπτυξη σχέση με κάποιον που δίνει προτεραιότητα στη σωματική ικανοποίηση, συναισθηματική σύνδεση ή δείχνει απροθυμία να δεσμευτούν. Πέρα από την επιφάνεια επίπεδα, θεωρούν μια κατάσταση όπου κάποιος αποφεύγει σταθερά να συζητήσει το μέλλον, επικρίνει την ιδέα του αποκλειστικότητα ή διατηρεί μια απεσιόδοξη άποψη του ρελ σχέσης, ενώ είναι απαραίτητο να σεβαστείτε τα όρια και τις απόψεις των ανθρώπων. Όταν αυτές οι συμπεριφορές ευθυγραμμίζονται συχνά με μοτίβο αποφυγής συναισθηματικών σύνδεση, θα μπορούσε να υποδηλώνει μια βαθύτερη τάση. Μετά από κάθε συναισθηματική σύνδεση είναι ο ακρογωνιαίος λίθος κάθε επιτυχημένου σχέση, και όταν είναι κανονική απουσία ίσως αξίζει να διερευνηθεί, γιατί σημάδι νούμερο 3 στον κοινωνικό κύκλο. Τώρα ας μιλήσουμε για τους ανθρώπους. Κάποιος περιβάλλουν τους εαυτούς τους με ακριβώς σαν αυτούς. Τα πουλιά σειραίουν μαζί, κατανόηση του σεξουαλικού ιστορικού κάποιου. Η κοινωνική τους ομάδα μπορεί συχνά να παρέχει ενδεικτικές συμβουλές. Σκεφτείτε αυτό όταν ο εσωτερικός κύκλος της γυναίκας γίνεται κυρίως από άντρες και αυτή έλκει συχνά προς μέρη όπως pub ή club γνωστά για περιστασιακές συνδέσεις. Θα μπορούσε να αυξήσει κάποια ερωτήσεις, για παράδειγμα ένα σενάριο όπου οι στενοί φίλοι μιας γυναίκας είναι κυρίως άνδρες και τον ελεύθερο χρόνο της τον περνά συχνά μέρη με ένα περιστασιακό και φλερτ ατμόσφαιρα, ενώ δεν υπάρχει τίποτα κακό απολαμβάνοντας μια βραδινή έξοδο με φίλους. Όταν αυτά τα μοτίβα είναι συνεπή, μπορεί να αντικατοπτρίζει ένα συγκεκριμένο επίπεδο άνεσης ή εξοικείωση με περιστασιακές αλληλεπιδράσεις. Συχνά επηρεαζόμαστε από την εταιρεία. Κρατάμε και σε τέτοιες περιπτώσεις μπορεί συμβολίζουν τον ευρύτερο τρόπο ζωής επιλογές σημάδι αριθμός 4 φυσικά ζώδια, φυσικά σημάδια. Τέλος, ας συζητήσουμε τα φυσικά σημάδια, που μπορεί να υποδηλώνει ότι κάποιος είναι αρκετή σεξουαλική σύντροφη. Είναι σημαντικό να προσεγγίσουμε αυτό το θέμα ενσυναίσθηση και κατανόηση ως φυσική. Δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε μόνο η εμφάνιση κρίνεται ή βγάλτε συμπεράσματα
σχετικά το σεξουαλικό ιστορικό κάποιου, ωστόσο εκεί είναι ορισμένες φυσικές ενδείξεις ότι όταν θεωρείται παράλληλα με άλλα σημάδια, μπορεί παρέχεται πρόσθετες γνώσεις. Φανταστείτε αυτό, ορατά τατουάζ που σχετίζονται με ακολασία, ασυνήθιστες συνήθειες περιποίησης ή ακόμη και η επικράτηση της σεξουαλικής μεταδιδόμενης λοιμώξης. Ενώ αυτές τα σήματα δεν πρέπει ποτέ να λαμβάνονται ως οριστική απόδειξη της σεξουαλικής συμπεριφοράς, κάποιου ιστορία μπορούν να χρησιμεύσουν ως σημαντικά σημεία εξέτασης όταν αναλύονται μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο τους νοοτροπίας συμπεριφοράς και κοινωνική δυναμική. Με αυτό, είπε ότι είναι κρίσιμο να προσεγγίζω συζητήσεις για κάποιον σεξουαλικό ιστορικό με σεβασμό και συμπόνια και μια δέσμευση για ανοιχτό μυαλό